Προκειμένου να μπορέσουμε να κατανοήσουμε καλύτερα τι είναι το change management, ας δούμε μαζί ένα παράδειγμα. Ας υποθέσουμε λοιπόν ότι έχουμε μια εταιρεία παραγωγής σπιτικών μαρμελάδων, την οποία θα την ονομάσουμε Pearl Jam. Η εταιρεία αυτή αντιλαμβάνεται ότι κάτι δεν πάει καλά. Στο σημείο λειτουργίας στο οποίο βρίσκεται σήμερα, δεν μπορεί να εξυπηρετήσει τις ανάγκες των πελατών της, οι οποίες είναι συνεχώς αυξανόμενες, διότι έχει φτάσει στο μέγιστο σημείο της παραγωγικής δυναμικής της. Αποφασίζει λοιπόν να κάνει μια αλλαγή, να εξυγχρονίσει και να εξοπλίσει την παραγωγή της με σύγχρονα μηχανήματα, ούτως ώστε να μπορέσει να έχει αυξανόμενη παραγωγή, περισσότερες πωλήσεις και περισσότερα κέρδη. Αυτό λοιπόν είναι το future state στο οποίο στοχεύει η επιχείρηση. Τι θα συμβεί όμως όταν γίνει η εγκατάσταση των νέων μηχανημάτων? Πώς θα αντιδράσουν οι εργαζόμενοι? Θα θελήσουν να δουλέψουν τα καινούργια μηχανήματα ή θα νομίζουν ότι τα καινούργια μηχανήματα μπορεί να τους κλέψουν τη δουλειά? Ποιες θα είναι οι ανάγκες εκπαίδευσης όλων των εργαζομένων μες στην επιχείρηση και πώς θα εκπαιδευτούν αυτοί? Πώς θα επηρεαστούν οι προμηθευτές των φρούτων οι οποίοι παραδίδουν τα φρούτα στην επιχείρηση? Ποιες θα είναι οι νέες ανάγκες στην αποθήκευση αλλά και στη διασφάλιση ποιότητας? Όλα αυτά λοιπόν τα ρίσκα και τα εμπόδια τα οποία ενδεχομένως να συναντηθούν είναι αυτά τα οποία διαχειρίζεται το change management, το οποίο δουλεύει με τους ανθρώπους προκειμένου να αντιμετωπίσει όλες αυτές τις αλλαγές και τα προβλήματα τα οποία αναφέραμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και με το ελάχιστο δυνατό ρίσκο.